Να συνδεθούμε με την καλή μου συνάδελφο την Έφη την Τρίρη, η οποία πάντοτε μας βοηθά να κατανοήσουμε με απλό τρόπο, έτσι όπως μας το δίνει, Έφη, το τι γίνεται εκτός συνόρων. Την καλημέρα μας. Καλημέρα Μαρία, καλημέρα σε όλους. Μία γεύση την πήραμε από τη βόλτα που κάναμε στα διεθνή site, στο CNBC, στο Bloomberg. Δώσε μας περισσότερες λεπτομέρειες με ποιους τρόπους ο Ντόναλντ Τραμπ υπεραμείνθηκε της οικονομικής πολιτικής του. Όπως είπες και εσύ πριν, μίλησε χθες στο οικονομικό κλαμπ του Σικάγο και εκεί λοιπόν αναφέρθηκε εκτενώς στο θέμα των δασμών και είπε ότι οι τεράστιες αυξήσεις των δασμών που θέλει να επιβάλλει, περίπου 10 έως 20% στις αγωγές ευρωπαϊκών προϊόντων και 60% στις αγωγές από την Κίνα και μάλιστα σε ορισμένα αυτοκίνητα μπορεί οι δασμοί να φτάσουν και 200%. Αναφέρθηκε σε δυσθεώρητους δασμούς σε εισαγωγές από το Μεξικό. Είπε λοιπόν ότι αυτοί οι δασμοί θα μπορέσουν να φέρουν πολύ σημαντική όθηση στην αμερικανική οικονομία. Παρά τις προβλέψεις των αναλυτών ότι όλοι αυτοί οι δασμοί θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν εμπορικούς πολέμους με διάφορες χώρες του πλανήτη και αυτό να αυξήσει τον πληθωρισμό και αυτός ο πληθωρισμός τελικά να πλήξει ακόμη περισσότερο την αγοραστική δύναμη των καταναλωτών. Ο Τραμπ είπε ότι με τους δασμούς θα μπορούσε να εξαναγκάσει τις επιχειρήσεις να επαναφέρουν τις μεταποιητικές δραστηριότητές τους στην Αμερική για να αποφύγουν τους δασμούς και έτσι να υπάρξει, να έχουν επιστροφή των επιχειρήσεων στην αμερικανική αγορά. Όσες έχουν φύγει δηλαδή να επιστρέψουν ξανά στην Αμερική. Αναφέρθηκε στην ευρωπαϊκή αυτοκινητοβιομηχανία και κυρίως στη γερμανική και έκανε μάλιστα αναφορά στη Mercedes-Benz, η οποία, όπως είπε, κατασκευάζει όλα τα προϊόντα της στη Γερμανία και τα συναρμολογεί στην Αμερική. Και αυτό βέβαια δεν το θέλουμε και άφησε μάλιστα και μία ειρωνική χρειά μιλώντας για τη συγκεκριμένη αυτοκινητοβιομηχανία και είπε ότι με τους δασμούς θα την αναγκάσουμε να φέρει τη μεταποιητική της δραστηριότητα στην Αμερική. Τώρα χτύπησε ακριβώς εκεί που πονάει η ευρωπαϊκή οικονομία, στην καρδιά της γερμανικής αυτοκινητοβιομηχανίας. Ήταν ύπουλο χτύπημα αυτό για την Ευρωζώνη. Ακριβώς, χτύπησε εκεί που πονάει. Στη γερμανική αυτοκινητοβιομηχανία. Επίσης αναφέρθηκε και στις εισαγωγές αυτοκινήτων από το Μεξικό και είπε ότι οι δασμοί μπορεί να είναι της τάξης του 100%, του 200%, ακόμα να φτάσουν και στο 2000%. Με την πολιτική των δασμών, η Αμερική, όπως είπε ο Τραμπ, θα αποτρέψει τόσο την Κίνα όσο και άλλες χώρες να πλημμυρίσουν την αμερικανική αγορά με δικά τους προϊόντα και να πλήξουν έτσι τη βασική βιομηχανία της Αμερικής. Υπήρξαν όμως και άλλα θέματα στα οποία αναφέρθηκε ο Τραμπ, όπως το θέμα της νομισματικής πολιτικής. Είπε ότι θα ήθελε, εάν εκλεγεί πρόεδρος, να έχει μία πιο άμεση διαβούλευση με την Federal Reserve, ότι ο Αμερικανός πρόεδρος θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να μιλά για την νομισματική πολιτική και να αναφέρεται στο θέμα των επιτοκίων, χωρίς ωστόσο να δίνει εντολή στη Federal Reserve για το τι θα κάνει ή να αλλάξει τις εντολές της Κεντρικής Τράπεζας. Και σε ερώτηση που δέχτηκε από δημοσιογράφο εάν θα αλλάξει το Τζερόμ Πάουελ από τη συγκεκριμένη θέση, δεν είπε τίποτα. Την παρέβλεψε την ερώτηση αυτή και πάλι στο θέμα αυτό έγινε ειρωνικός και είπε ότι τελικά ο κεντρικός τραπεζίτης τι κάνει. Εμφανίζεται μια φορά το μήνα στα γραφεία του και όλοι τον έχουν θεό. Τον προβάλλουν ως θεό. Ξέρεις, γελάω γιατί έτσι όπως το ακούω και λίγο θα το διακομωδήσω, θα το απλοϊκοποιήσω. Είναι σαν να κατηγόρησε τον κεντρικό τραπεζίτη για μια αργομυστία, ότι δεν κάνει και τίποτα. Και τον έχετε θεοποιήσει και μια φορά εμφανίζεται στα γραφεία του.
Έτσι ακριβώς, ναι. Αυτό υπονοούσε ουσιαστικά, γιατί ο Ντόναλντ Τραμπ πολλές φορές έχει καταφερθεί κατά της νομισματικής πολιτικής και των αποφάσεών της, ειδικά όταν την εποχή που προχωρούσε σε συνεχείς αυξήσεις των επιτοκίων. Είχε πει πολλές φορές ότι δεν είναι σωστή αυτή η πολιτική. Και ας μην ξεχνάμε, Εφή, ότι έχει και τα νεύρα του ο Ντόναλντ Τραμπ, γιατί στην τελευταία γενναία μείωση κατά μισής μονάδας των επιτοκίων θεώρησε ότι αυτό είναι βοήθεια προς το κόμμα των Δημοκρατικών. Ότι δηλαδή η Fed έβαλε το χεράκι της για να δώσει και μία όθηση στην αντίπαλό του Κάμαλα Χάρης. Οπότε τώρα το πάει και μερικά βήματα παραπέρα με προσωπικές επιθέσεις στον Τζέρομ Πάουελ. Ναι, ακριβώς αυτό είχε πει και μάλιστα είχε ζητήσει να μην γίνουν μειώσεις των επιτοκίων πριν από τις αμερικανικές εκλογές. Δηλαδή να γινόταν η πρώτη μείωση των επιτοκίων στη συνεδρίαση του Νοεμβρίου. Μάλιστα. Εγώ πάντως θα κρατήσω, Έφη, ένα στοιχείο που έδωσε στην προθύστερη εκπομπή με τον Ανέστη Ντόκα, ότι το παγκόσμιο χρέος υπολογίζεται στα 103 εκατομμύρια και με το συγκεκριμένο οικονομικό πρόγραμμα ο Ντόναλντ Τραμπ θα του δώσει και μία όθηση επιπλέον 13 εκατομμύρια. Ναι, η πολιτική του, επειδή θα ακολουθήσει πιο χαλαρές δημοσιονομικές πολιτικές, βέβαια θα φέρουν μεγαλύτερο χρέος στην Αμερική, από 7,5 δισεκατομμύρια έως πάνω από 10 δισεκατομμύρια, όπως είπες και εσύ, 13 δισεκατομμύρια δολάρια, σε αντίθεση με τις Κάμαλα Χάρις που υπολογίζεται ότι θα αυξήσει και το πρόγραμμα της Κάμαλα Χάρις θα αυξήσει το χρέος της Αμερικής κατά 3,5 περίπου με έως 4 δισεκατομμύρια δολάρια. Και τώρα, ναι, ο Ντόναλντ Τραμπ αναφέρθηκε και στη φορολογική πολιτική του και στην απορρίθμιση. Θέλει να καταστήσει πολύ πιο χαλαρό το ρυθμιστικό πλαίσιο και αναφέρθηκε και στα σχέδια για τη διάσπαση της Google. Είπε ότι γενικά δεν τον παίζει πολύ τον Google, δεν παίζει ειδήσεις σχετικά με τον Τραμπ, αλλά ο ίδιος δεν τάσεται υπέρ της διάσπασης του Αμερικανικού κολοσσού. Δεν θα ήθελε δηλαδή να χάσει τη δύναμή του. Τώρα, Μαρία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπήρξε πάλι ένα δημοσίευμα του Bloomberg που λέει ότι εν αναμονή των πολιτικών του Τραμπ, εάν εκλεγεί βέβαια στις αμερικανικές εκλογές, προετοιμάζει μία λίστα με αμερικανικά προϊόντα στα οποία θα μπορούσε να επιβάλλει δασμούς ως αντίπεινα σε μία τέτοια πολιτική της Αμερικής. Βέβαια, δεν θα ήθελε να κάνει αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση και το τονίζει. Αυτό που θα ήθελε ήταν μία συμφωνία με τον Τραμπ στους τομείς κοινών συμφερόντων, όπως δηλαδή απέναντι στην Κίνα, να συμφωνήσουν μαζί μία πολιτική που θα ακολουθήσουν από κοινού απέναντι στην Κίνα. Να θυμίσουμε ότι το 2018 στην θητεία του είχε πιάσει εξαπίνη στην Ευρώπη και είχε επιβάλει δασμούς στις ευρωπαϊκές εισαγωγές χάλιβα και αλουμινίου. Και τότε η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε απαντήσει με δικούς της δασμούς στις μοτοσικλέτες Harley Davidson και στα τζιν τα Levi's. Τώρα, αν κάτι το βρίσκουμε πανάκριβο, σίγουρα αν το ψάξετε λίγο, κυρίες και κύριοι, όσοι είστε καλοί στο ψαχτήρι, υπάρχει και η αρχή του. Έχει ενδιαφέρον να βλέπουμε πώς κορυφώνονται οι εμποριακοί πόλεμοι. Έχουμε από τη μία πλευρά την Κίνα με την Αμερική και ακολουθεί η Ευρώπη στα βήματα της Αμερικής. Τώρα ανοίγει και νέο μέτωπο με την ενδεχόμενη επανεκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Θα βάλουμε εδώ μια άνω τελεία και θα πάμε λίγο στα ευρωπαϊκά πράγματα, Έφη. Πολύ συχνά συζητάμε με τους αναλυτές μας ότι η αμερικανική οικονομία πάει πολύ καλά και αυξάνονται και οι θέσεις απασχόλησης. Δεν γίνεται όμως το ίδιο στα ευρωπαϊκά πράγματα? Η ευρωπαϊκή αγορά απασχόλησης αρχίζει να παρουσιάζει τριγμούς, αρχίζει να παρουσιάζει ρογμές. Δεν είναι πλέον ανθεκτική και γι' αυτό ακριβώς
η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα επιταχύνει τις μειώσεις των επιτοκίων. Θα έχουμε και αύριο, το πιθανότερο είναι μία μείωση των 25 μονάδων βάσης. Παρότι, Μαρία, αρχίζει και ψιθυρίζεται στις αγορές ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα μπορούσε να σκεφτεί και μία μεγαλύτερη μείωση των επιτοκίων της τάξης των 50 μονάδων βάσης, γιατί πλέον η οικονομία της αρχίζει να φλερτάρει με την ύφεση. Για φέτος, ο ρυθμός ανάπτυξης της ευρωπαϊκής οικονομίας είναι γύρω στο 0,7%. Εάν όμως επιδεινωθεί η αγορά απασχόλησης, γιατί έχουμε την ανεργία εξακολουθεί να είναι σε ιστορικό χαμηλό, όμως αρχίζουν να γίνονται περικοπές θέσεων εργασίας από μεγάλες επιχειρήσεις, όπως είναι η BASF, όπως είναι η ThyssenKrupp. Εάν λοιπόν υπάρξει μεγάλη επιδείνωση στην αγορά απασχόλησης, αυτό βέβαια θα έχει αντίκτυπο στο σύνολο της ευρωπαϊκής οικονομίας και μπορεί λοιπόν να επιβραδύνει κι άλλο το ρυθμό ανάπτυξης. Αυτή τη στιγμή ο ρυθμός αύξησης της απασχόλησης έχει επιβραδυνθεί στο 0,2% με βάση τα στοιχεία του δεύτερου τριμήνου. Το ποσοστό των κενών θέσεων εργασίας μειώθηκε στο 2,6% από άνω του 3% που ήταν. Οι ενδείξεις επιδείνωσης φάνηκαν και στα τελευταία στοιχεία για τη μεταποιητική δραστηριότητα στην Ευρωζώνη, στον δείκτη PMI, όπου με βάση τα επιμέρους στοιχεία οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις έχουν επιβραδύνει το ρυθμό των νέων προσλήψεων και γενικότερα η εικόνα των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων είναι ότι έχουν αρχίσει να χάνουν πλέον την πίστη τους για ανάκαμψη της ευρωπαϊκής οικονομίας. Περίμεναν ανάκαμψη και ότι αυτό θα έφερνε σταδιακή βελτίωση σε όλους τους τομείς των δραστηριοτήτων τους. Πράγμα το οποίο δεν βλέπουν να γίνεται. Η Goldman Sachs αναμένει ότι στα επόμενα τρίμηνα θα έχουμε αύξηση της ανεργίας στο 6,7, ενδεχομένως και υψηλότερα από 6,4 που είναι τώρα. Και η ασθενέστερη αγορά εργασίας θα φέρει μικρότερες αυξήσεις των μισθών και περαιτέρω επιβράδυνση του πληθωρισμού. Μάλιστα, βρίθουν τον τελευταίο καιρό δημοσιεύματα για την ανησυχία από πληθωρισμού της Ευρωζώνης. Δηλαδή, από το πληθωρισμό που είχαμε, είδαμε ότι έχει κατέβει κάτω από το στόχο του 2%, είναι στο 1,8 με βάση τα στοιχεία του Σεπτεμβρίου. Αν εξακολουθήσει να υποχωρεί, τότε ενδεχομένως να πάμε σε μια άλλη φάση, να περάσει σε μια άλλη φάση που δεν θα είναι καθόλου καλή έκβαση για την ευρωπαϊκή οικονομία. Γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα σκέφτεται εμπροστοβαρείς μειώσεις των επιτοκίων. Και έχω τώρα κατά νου και την τελευταία συνέντευξη του Γιάννη Στουρνάρα στους Financial Times, ο οποίος είχε επισημάνει ακριβώς αυτό τον κίνδυνο, ότι θα πρέπει να πηγαίνει πολύ προσεκτικά με τις μειώσεις η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, γιατί η υπερβολική μείωση του πληθωρισμού είχε αποφύγει να την ονοματίσει ως αποπληθωρισμό, θα έχει πολύ πολύ αρνητικά επίσης αποτελέσματα. Ναι. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Έφη, κάτι θέλεις να συμπληρώσεις, αισθάνομαι. Όχι, πάνω σε αυτό που είπες. Ναι, ακριβώς. Αυτά είπε ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδας και το ίδιο λένε και άλλοι διοικητές κεντρικών τραπεζών που είναι περιστέρια, όπως ο Γάλλος, ο Βιλερουά Ντεγκαλό, ο Γάλλος κεντρικός τραπεζίτης, είπε ακριβώς αυτό, ότι θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στις μειώσεις των επιτοκίων. Σήμερα έχουμε 16 του μήνα. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, η συνεδρία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας είναι διήμερη, 17 και 18, δηλαδή εκείνη αύριο. Είναι αύριο. Είναι μόνο αύριο. Είναι μόνο ημέρη. Και η συνεδρία θα γίνει στη Σλοβακία. Αύριο λοιπόν το μεσημεράκι θα έχουμε τα νεότερα. Κάπου εκεί στις 3 και κάτι θα έχουμε και την ομιλία της Κριστίν Λαγκάρντ για να πάρουμε και τα μηνύματα που θα αποστείλει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το ρεπορτάζ, Έφη. Καλημέρα.